Καλώς ήρθες σε ένα κόσμο που τα παραμύθια δεν είναι μόνο φωτεινά, αλλά ούτε πάντα σκοτεινά. Πάρε μια ανάσα, χαλάρωσε και άσε την ιστορία να σε παρασύρει. Η ωραία κοιμωμένη. Μια φορά και ένα καιρό, σε ένα βασίλειο περικυκλωμένο από δάση και λίμνες, ζούσαν ένας βασιλιάς και μια βασίλισσα που είχαν όνειρο να αποκτήσουν ένα παιδί. Για πολλά χρόνια το περίμεναν με λαχτάρα. Η χαρά τους ήταν τόσο μεγάλη που αποφάσισαν να οργανώσουν μια λαμπρή γιορτή. Προσκλήθηκαν άρχοντες, μουσικοί και οι πιο ισχυρές νεράιδες του βασιλείου. Οι νεράιδες έφτασαν από τα βάθη των δασών, ντυμένες με φορέματα φτιαγμένα από πέταλα λουλουδιών. Η πρώτη νεράιδα χάρισε στην πριγκίπισσα ομορφιά, η δεύτερη καλοσύνη, η τρίτη της χάρισε σοφία, η τέταρτη θάρρος. Όμως καθώς οι ευχές δίνονταν η μία μετά την άλλη, μια παγωμένη σκιά σκέπασε την αίθουσα. Οι πόρτες άνοιξαν απότομα, μια σκοτεινή μάγισσα μπήκε στο παλάτι. Τα μάτια της έμοιαζαν με κάρβουνα που καίγαν στη νύχτα. Ήταν θυμωμένη γιατί δεν την είχε προσκαλέσει κανείς στη γιορτή. Η σιωπή απλώθηκε παντού. Η μάγισσα πλησίασε την κούνια του μωρού και είπε με παγωμένη φωνή: «Όταν η πριγκίπισσα θα γίνει 16 ετών, θα τρυπήσει το δάχτυλό της σε ένα δράχτη και θα πέσει νεκρή». Ένας ψίθυρος τρόμου απλώθηκε στην αίθουσα. Τότε η μικρότερη νεράιδα που δεν είχε προλάβει να δώσει το δώρο της, σηκώθηκε και καθησύχασε το βασιλιά λέγοντάς του: «Δεν μπορώ να λύσω το ξόρκι, μα μπορώ να το αλλάξω». Άγγιξε απαλά την κούνια και είπε: «Η πριγκίπισσα δεν θα πεθάνει, θα κοιμηθεί βαθιά για 100 χρόνια, μέχρι να την ξυπνήσει η αληθινή αγάπη». Τα χρόνια πέρασαν. Η αυγή μεγάλωνε όμορφη και χαρούμενη. Ο βασιλιάς, φοβισμένος από την προφητεία, διέταξε να καταστραφούν όλα τα αδράχτια του βασιλείου. Κανείς δεν επιτρεπόταν να γνέθει μαλλί. Κανείς δεν επιτρεπόταν να κρατάει αδράχτη. Και για λίγο φάνηκε πως ο κίνδυνος είχε περάσει. Μα η μοίρα είχε άλλα σχέδια. Τη μέρα των 16ων γενεθλίων της, η πριγκίπισσα περιπλανήθηκε μόνη της στο παλάτι. Ανέβηκε μια παλιά πέτρινη σκάλα που δεν είχε ξαναδεί ποτέ της. Στην κορυφή βρήκε ένα μικρό πύργο. Μέσα καθόταν μια ηλικιωμένη γυναίκα και στα χέρια της κρατούσε ένα αδράχτη. Η αυγή δεν είχε ξαναδεί ποτέ κάτι τέτοιο. «Τι είναι αυτό?» ρώτησε. «Είναι ένα παιχνίδι από τα παλιά χρόνια», απάντησε η γυναίκα χαμογελώντας. Τότε η πριγκίπισσα άπλωσε το χέρι της και αμέσως τρύπησε το δάχτυλό της. Την ίδια στιγμή τα μάτια της έκλεισαν και έπεσε σε βαθύ ύπνο. Μαζί της αποκοιμήθηκε και ολόκληρο το βασίλειο. Ο βασιλιάς, η βασίλισσα, οι κυρίες των τιμών, οι υπηρέτες, οι φρουροί, ακόμα και τα άλογα στους στάβλους. Όλα πάγωσαν στο χρόνο. Τότε συνέβη κάτι παράξενο. Από τα δάση γύρω από το παλάτι ξεπήδησαν αγκαθωτοί θάμνοι, μεγάλωναν χρόνο με το χρόνο και τύλιξαν εντελώς το παλάτι. Ήταν ένας τεράστιος πράσινος τοίχος. Μέσα στα κλαδιά κατοικούσαν νεράιδες. Ασημένια ξωτικά περπατούσαν τις νύχτες ανάμεσα στις ρίζες τους. Παράξενα φώτα χόρευαν κάτω από τα νερά. Οι χωρικοί της περιοχής έλεγαν ιστορίες για ένα μαγεμένο κάστρο και μια όμορφη πριγκίπισσα που κοιμόταν πίσω από τα γκάθια. Κανείς όμως δεν τολμούσε να πλησιάσει. Κι έτσι πέρασαν τα χρόνια. Άλλαζαν οι εποχές. Τα ζώα δεν πλησίαζαν. Τα ξωτικά φιλούσαν σιωπηλά το κάστρο. Τα δέντρα ψιθύριζαν αρχαία μυστικά στον άνεμο και οι νεράιδες περίμεναν. Ώσπου έναν αιώνα αργότερα
ένας νεαρός πρίγκιπας άκουσε το θρύλο. Κάτι μέσα του τον έκανε να πιστέψει πως η ιστορία ήταν αληθινή και ξεκίνησε το ταξίδι του. Πέρασε ποτάμια, διέσχισε σκοτεινά δάση, ακολούθησε φωτεινές πηγολαμπίδες που έμοιαζαν σαν να τον οδηγούσαν. Όταν έφτασε μπροστά στον τοίχο από αγκάθια, συνέβη ένα θαύμα. Τα κλαδιά άρχισαν να ανοίγουν από μόνα τους, σαν να τον περίμεναν, σαν να ήξεραν πως είχε έρθει η ώρα. Ο πρίγκιπας διστακτικά πέρασε μέσα και είδε το ήσυχο κάστρο. Ήταν σαν να είχε σταματήσει ο χρόνος. Βρήκε τους φρουρούς να κοιμούνται, τους υπηρέτες, το βασιλιά, τη βασίλισσα, όλους. Περιηγήθηκε στο χώρο και τέλος ανέβηκε στον ψηλότερο πύργο. Εκεί βρήκε την όμορφη πριγκίπισσα να κοιμάται. Το πρόσωπό της ήταν γαλήνιο, σαν να είχε αποκοιμηθεί μόλις πριν από λίγα λεπτά. Ο πρίγκιπας γονάτισε δίπλα της και με ένα απαλό φιλί έσπασε το ξόρκι. Τα μάτια της άνοιξαν. Την ίδια στιγμή ξύπνησε ολόκληρο το βασίλειο. Ήγησαν οι καμπάνες, τραγούδισαν τα πουλιά, τα ξωτικά άρχισαν να χορεύουν στα ξέφωτα και οι νεράιδες σκόρπισαν χρυσόσκονοι στον αέρα. Κι έτσι το κάστρο γέμισε ξανά ζωή. Η αυγή και ο πρίγκιπάς της έζησαν πολλές περιπέτειες μαζί και βασίλεψαν με σοφία και καλοσύνη. Και ακόμα λένε ότι όταν φυσάει ο άνεμος μέσα στα αρχαία δάση μπορεί να ακούσει κανείς το γέλιο των νεράιδων και το τραγούδι των ξωτικών που φιλούσαν το μαγεμένο κάστρο για 100 ολόκληρα χρόνια. Αν σου άρεσε αυτό το ταξίδι, κάνε ένα follow για περισσότερα παραμύθια. Ευχαριστώ. Βάλια.